κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε και σήμερα κοντά μας. 4 λεπτά πριν τα ρολόγια μας δείξουν 10 ακριβώς. Μέση καρδιά της εβδομάδας, Τετάρτη 2 Ιουλίου. Καλημερίζω όλους τους συναδέλφους που είναι και σήμερα κοντά μας. Βεβαίως το μεγάλο θέμα εκτός από τη ΔΕΗ θα το δούμε σε λίγο με την Έλλη και τον Νίκο. Έλλη Τριανταφύλου, Νίκος Υποφάντης. Είναι η κατάσταση στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Είχαμε πάρα πολλά εχθές. Ακόμα δεν ξέρουμε. Η Βίκη Παύλου βρίσκεται εκεί. Εάν κλείνει, ανοίγει, χάνεται το εξάμηνο. Είχαμε περιστατικά εχθές. Σε λίγο όμως θα τα πούμε αναλυτικά. Έχεις κοντά σου, Βίκη, και διοικητικούς υπαλλήλους, γιατί και εκεί υπάρχει πρόβλημα. Είχαμε παρετήσεις εχθές. Θα δούμε λοιπόν σε λίγο τι λέει η πλευρά των διοικητικών. Γιώργος Τσελίκας όμως, διότι τα ξημερώματα είχαμε έκρηξη στο Μενίδη. Γιώργος, ATM Τράπεζας. Θα δούμε αν υπάρχουν πληροφορίες, τι ζημιές προκλήθηκαν. Όμως περιμένουμε βάση στα επαγγελματικά βαθμούς, με συγχωρείτε, στα επαγγελματικά λύκεια. Γιώτα Κοβώστη κοντά μας. Από χθες το κάνω λάθος, αλλά οι βαθμοί επηρεάζουν και τις βάσεις. Οπότε με βάση τους βαθμούς που ανακοινώθηκαν εχθές στα λύκεια της χώρας, θα δούμε ποιες είναι οι εκτιμήσεις για το πού θα κυμανθούν οι βάσεις.